Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από την τηλεόραση του RTV. Ανακοινώθηκαν αργά το απόγευμα της Παρασκευής τα ονόματα των νέων διοικητών που αναλαμβάνουν καθήκοντα στα νοσοκομεία της χώρας. Η κυρία Όλγα Γεροβασίλη, πρώην υπουργός και βουλευτής ΣΥΡΙΖΑ του νομού Άρτας, μάλλον είχαν διαφανεί τα αποτελέσματα γιατί την προηγούμενη κιόλας μέρα είχε κάνει ένα σχόλιο για χιαστή επιλογές. Τώρα τι σημαίνει αυτό, θα μας τα πει η ίδια αφού είναι κοντά μας στο στούντιο του RTV. Κυρία Γεροβασίλη, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Ήταν κοινό μυστικό, κυρία Γεροβασίλη, ότι τελικά ο πρόεδρος της ΝΟΔΕ της Άρτας θα πήγαινε διοικητής στο νοσοκομείο της Πρέβεζας και ο πρώην πρόεδρος της ΝΟΔΕ θα ερχόταν διοικητής στο νοσοκομείο εδώ. Αν δεν ήταν τόσο αστείο όλο αυτό, δηλαδή δεν καταλαβαίνω, γι' αυτό προσφερθήκαμε με τον κύριο Μπάρκα, τον βουλευτή Πρέβεζες, να διευκολύνουμε και κάναμε πρόταση να το ανταλλάξουν για να μην έχουν και έξοδα μετακινήσεων κτλ. Αν δεν ήταν όμως τόσο σοβαρό όλο αυτό, θα ήταν ένα απλό αστείο. Ξέρετε, η επιτελική ανεπάρκεια, σας θυμίζω το πρώτο νομοσχέδιο της κυβέρνησης αυτής, τον Αύγουστο, για το επιτελικό κράτος. Και σας θυμίζω και όλα όσα υποσχέθηκε στον ελληνικό λαό προεκλογικό σε σχέση με αυτά τα οποία συμβαίνουν σήμερα. Δηλαδή, κατηγορούσε εμάς για εγκαθίδρυση του κομματικού κράτους την ώρα που στη διαδικασία διοικητών είχε γίνει ανοιχτός διαγωνισμός με μοριοδοτήσεις και αποδεδική βεβαίως και συνέντευξη, η οποία όμως συνέντευξη έπαιζε ρόλο μόνο στο 10%, που σημαίνει ότι τα αντικειμενικά κριτήρια ήταν αυτά που εξασφάλιζαν το αξιοκρατικό αποτέλεσμα. Προσπάθειες τις οποίες κάναμε με πολύ κόπο προκειμένου να πάψουμε επιτέλους το κράτος αυτό να ελέγχεται από κομματικούς μηχανισμούς. Υποσχέθηκε λοιπόν η Νέα Δημοκρατία στους Έλληνες πολίτες ότι θα επανέλθει, όταν επανέλθει στην κυβέρνηση θα έχει τους άξιους, τους άριστους εισαγωγικά και οι διαδικασίες θα είναι διαφανείς και αντικειμενικές. Ανταυτού λοιπόν, μέσα σε 4 μήνες, βλέπουμε ότι η εγκαθίδρυση του κομματικού κράτους με κομματικά στελέχη σε όλες τις θέσεις φορέων, του δημοσίου και όχι μόνο, έχουν καταληφθεί από στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, αλλά και από τους συγγενείς του Πρωθυπουργού, συγγενείς της συζύγου του Πρωθυπουργού κτλ. Σε όλο τον κρατικό μηχανισμό. Σκληρό λοιπόν κομματικό κράτος αντί για επιτελικό κράτος, αυτό που είχε υποσχεθεί, και βεβαίως με καρατομήσεις αξιόλογων στελεχών όπου τους βρήκε μπροστά της η Νέα Δημοκρατία. Έτσι επέλεξε και για διοικητές νοσοκομείων σε όλη την Ελλάδα κομματικά τη στελέχη, κυρίως προέδρους των τοπικών οργανώσεων της Νέας Δημοκρατίας, με ανταλλαγή σε νομούς, πιστεύοντας ότι αυτό μπορεί να κοροϊδέψει τους πολίτες. Αλήθεια όμως, κυρία Γεροβασίλη, αυτό είναι που προβληματίζει, αν θέλετε, τον κόσμο ή η διοίκηση των νοσοκομείων, τα κενά που υπάρχουν, τα υποστελεχωμένα νοσοκομεία, η έλλειψη όχι μόνο ιατρικού και νοσηλευτικού προσωπικού σε άλλα νοσοκομεία της Ηπείρου και τα γνωρίζετε πάρα πολύ καλά τα προβλήματα αυτά, αλλά ακόμη όμως μιλάμε και για ελλείψεις οι οποίες έχουν να κάνουν γενικότερα με την παροχή υπηρεσιών υγείας, όπως ο αξονικός τομογράφος στο νοσοκομείο της Άρτας, ο οποίος δεν έχει λειτουργήσει λόγω έλλειψης ιατρικού προσωπικού. Κοιτάξτε, όλα αυτά τα μνημονιακά χρόνια και με τις δυσκολίες που αντιμετωπίσαμε, προσπαθήσαμε να κρατήσουμε όρθιο το δημόσιο σύστημα υγείας. Και ως ένα βαθμό το καταφέραμε, για να υπάρχουν αξιοπρεπείς συνθήκες των ασφαλισμένων αλλά και των ανασφάλιστων συμπολιτών μας στα δημόσια νοσοκομεία, σε μια προσπάθεια και να το στηρίξουμε στα χρόνια της κρίσης και σταδιακά να το αναβαθμίσουμε. Mm-hmm. Αυτό σημαίνει ότι έγιναν και προσλήψεις και γιατρών και νοσηλευτικού προσωπικού και παραγιατρικού προσωπικού και βοηθητικού προσωπικού στο maximum που τα δημοσιονομικά της χώρας επέτρεπαν. Σήμερα, ξεκινώντας από τη λογική αυτή, το ποιοι καλούνται να διοικήσουν αυτά τα νοσοκομεία σημαίνει και το πόσο η σημερινή κυβέρνηση δίνει σημασία στο δημόσιο σύστημα υγείας. Κατά την άποψή μου, είναι ένα στοιχείο απαξίωσης αυτό το οποίο κάνει και στις διοικήσεις, διότι όταν δεν επιλέγεις τον γνώστη
τον ικανό για να διοικήσει, διότι δεν είναι εύκολη η υπόθεση διοίκηση ενός νοσοκομείου, είναι σύνθετο θέμα, αποδεικνύεται και πού θέλεις να οδηγήσεις το δημόσιο σύστημα υγείας. Έτσι έχουμε και σας θυμίσω ότι στο νοσοκομείο Άρτας είχαμε προβλήματα με τους ακτινολόγους, όπως το λέτε. Η προηγούμενη διοίκηση, η μέχρι σήμερα διοίκηση, έκανε προσπάθειες και με επικουρικούς γιατρούς κάλυψε κενά. Έγινε πολλές φορές η προκήρυξη χωρίς να υπάρχει αποτέλεσμα. Από όσο γνωρίζω, οφείλεται σε ενδοεργαστηριακά προβλήματα στο νοσοκομείο Άρτας. Αυτό όμως είναι κάτι που μια διοίκηση μπορεί να το αντιμετωπίσει. Και το σημαντικό, ξέρετε, ήταν κατάκτηση για το νομό μας να υπάρχει ιατροδικαστής. Το θυμάστε πόσο θετικό αντίκτυπο είχε αυτό στην κοινωνία. Το οποίο έληξε η σύμβαση. Δεν έληξε η σύμβαση του, δεν ανανεώθηκε η σύμβαση του ιατροδικαστή. Και μιλάω για κρίσιμες ειδικότητες, του ιατροδικαστή είναι καθοριστική. Άρα πάμε πίσω από όσες προσπάθειες είχαν γίνει για να στηθεί το νοσοκομείο Άρτα στα πόδια του. Δυστυχώς, αυτά τα οποία τα σημάδια δεν είναι βίωνα για το μέλλον και βεβαίως με έναν διοικητή, ο οποίος ως καθηγητής τεχνικού λυκείου δεν νομίζω ότι έχει την τεχνογνωσία, ότι έχει την ικανότητα να μπει σε ένα τέτοιο κρίσιμο πόστο. Θεωρείτε ότι η ίδια απαξίωση που κάνατε λόγο λίγο πριν υπήρξε και για το τμήμα ή για τη σχολή, τη γεωπονική σχολή, που ενώ από εσάς δόθηκε ιδιαίτερη βαρύτητα στο να δημιουργηθεί, στο να λειτουργήσουν και από το 2021 πλέον να υπάρχει μια ροή, αν θέλετε, φοιτητών, μια που θα υπάρχαν στα μηχανογραφικά, τελικά βλέπουμε ότι αυτή η κυβέρνηση τίθεται, ή μάλλον θέτει σε αναστολή ένα τμήμα, το επιστήμης και διατροφής της γεωπονικής σχολής. Εδώ τι γίνεται? Βέβαια, να πούμε ότι η κυβέρνηση σας κατηγορεί ότι το κάνατε όλο αυτό χωρίς ιδιαίτερο σχεδιασμό. Δηλαδή, ήταν ένα πράγμα πρόχειρο, το οποίο έγινε απλά για να γίνει. Είναι έτσι? Η συζήτηση με την πανεπιστημιακή κοινότητα, με τις Πρετανικές Αρχές, του Υπουργείου Παιδείας και ο σχεδιασμός κράτησε περίπου 2 χρόνια. Και μάλιστα σε ένα πρότυπο διαλόγου, και κατέληξε στην αναγκαιότητα των τμήματων αυτών. Το ξέρετε, το είχα αναλύσει και όσο περισσότερο μπορούσα τότε που γινόταν η συζήτηση για όλο αυτό, ότι ο στόχος δεν ήταν μικροκομματικός. Σε ένα καινούργιο παραγωγικό μοντέλο, το οποίο έχει ανάγκη η χώρα και που θα πρέπει στην κάθε τοπική κοινωνία τα συγκριτικά της πλεονεκτήματα να συνδέονται και με το επιστημονικό περιβάλλον, η σύνδεση, η ανάγκη γεωπονικής σχολής στην Άρτα είναι ένα αίτημα διατυπωμένο 40 χρόνια. Και δεν έλεγαν γενικώς πανεπιστήμια, το αίτημα ήταν γεωπονική σχολή ακριβώς, γιατί ο πρωτογενής τομέας είναι ένα από τα πλεονεκτήματα της περιοχής μας, στον οποίο οφείλουμε να δώσουμε έμφαση, αλλά να δώσουμε και γνώσεις και σύνδεση της παραγωγής με το επιστημονικό προσωπικό της περιοχής. Σε μια ζωντανή και δημιουργική σχέση. Αυτός ήταν ο στόχος. Για τη Νέα Δημοκρατία προφανώς αυτά είναι ψηλά γράμματα και στην προσπάθειά της να γκρεμίσει ό,τι δόμησε η προηγούμενη κυβέρνηση και δεν εξαντλείται μόνο στο Γεωπονικό Πανεπιστήμιο, αλλά σε πολλές σχολές σε όλη την Ελλάδα, ό,τι δεν πρόλαβε να δημιουργηθεί από την προηγούμενη περίοδο, άρα υπάρχουν ήδη φοιτητές, όπως το άλλο τμήμα, το γεωπονικό, το καταργεί με μια μονοκονδυλιά. Αυτό είναι επίσης στην προσπάθεια να μην στηθεί και να μην διευρυνθεί το δημόσιο σύστημα ανώτατης εκπαίδευσης, το οποίο δεν την απασχολεί τη Νέα Δημοκρατία. Βλέπετε και όλες αυτές τις μέρες επιφκαιρία και τις αναθεωρήσεις του Συντάγματος, ότι το κύριο ενδιαφέρον των ομιλητών της Νέας Δημοκρατίας στη Βουλή επικεντρώνεται στο άρθρο 16 και στην ιδιωτικοποίηση της παιδείας που δεν επιτρέπει το Σύνταγμα. Και που δεν θα επιτρέψει και αυτό το Σύνταγμα, και αυτό έγινε εξαιτίας του ότι εμείς ήμασταν κυβέρνηση πριν. Άρα στις προτάσεις του διαλόγου δεν υπήρξε η αναγκαία πλειοψηφία, ούτως ώστε σήμερα η Νέα Δημοκρατία να μπορέσει να εγκαθιδρύσει την ιδιωτική εκπαίδευση. Ωστόσο, επειδή δεν μπορεί να κάνει αυτό, δίνει ισοτιμίες στα πτυχία των ανωτάτων σχολών με τα ιδιωτικά κολέγια, ακριβώς γιατί θέλει να στρέψει
τους νέους ανθρώπους στην ιδιωτική εκπαίδευση και όχι στη δημόσια εκπαίδευση. Άρα δεν την ενδιαφέρει. Και σας θυμίζω ότι ξεκίνησε με την νομική σχολή της Πάτρας. Ήταν η πρώτη κίνηση που ανεστάλλει, καταργήθηκε το τμήμα αυτό και εξακολούθησε με πολλά τμήματα που είχαν ιδρυθεί ανά την Ελλάδα. Ας κρίνουν και οι αρτινοί πολίτες ποιος έχει πραγματικό ενδιαφέρον για τον τόπο και ποιος έρχεται για να ικανοποιήσει προεκλογικές δεσμεύσεις προς επιχειρηματικά συμφέροντα τα οποία έχει, σε deals, τα οποία έχει κάνει η Νέα Δημοκρατία προεκλογικά και σήμερα απλά τα υλοποιεί. Πάμε τώρα σε ένα άλλο θέμα που το τελευταίο διάστημα συζητείται ακόμη και στις πιο μικρές κοινωνίες. Και αυτό δεν είναι άλλο από το μεταναστευτικό, το οποίο ο κύριος Δημήτρης Κουτσούμπας, ο Γενικός Γραμματέας του ΚΚΕ που προχθές ήταν στην περιοχή μας, χαρακτήρισε από την κυβέρνηση τον όλο σχεδιασμό και την όλη πολιτική εγκληματική. Και λάθος οι σχεδιασμοί και ο προγραμματισμός. Στην Άρτα δε, το προηγούμενο διάστημα, όλοι έκαναν λόγο για το ΚΕΝ Άρτα, στο οποίο τελικά πήραμε μία θετική απάντηση από το Γενικό Γραμματέα ότι δεν πρόκειται να λειτουργήσει σαν κέντρο φιλοξενίας μεταναστών. Σήμερα όμως ακούστηκε και πάλι ότι μετά τον σχεδιασμό για διάφορους χώρους και σε διάφορες περιοχές, μετέπειτα έρχεται η σειρά της Άρτας. Δεν καθορίζουν την πόλη, καθορίζουν την περιοχή. Μέχρι τώρα, κυρία Γεροβασίλη, και επιτρέψτε μου να το πω, εδώ στην Άρτα ο κόσμος έλεγε «Όσο είναι η Όλγα, δεν φοβόμαστε, δεν θα φέρουν μετανάστες». Από εδώ και πέρα τώρα τι θα λέμε. Κοιτάξτε, για να μην παρερμηνευτώ. Δεν είχα ποτέ την άποψη ότι δεν θα πρέπει οι τοπικές κοινωνίες αναλόγως των πληθυσμών, των δυνατοτήτων κλπ. Με αλληλεγγύη να συνεργαστούν άλλες οι περιοχές της χώρας στην αντιμετώπιση αυτού του θέματος. Κατά συνέπεια και η αντίληψή μου που ήταν για το ΚΕΝ Άρτας δεν ήταν επειδή έλεγα όχι, δεν θα φιλοξενηθούν πρόσφυγες στην περιοχή μας, αλλά το συγκεκριμένο στρατόπεδο υπήρχε πρόβλεψη και απόφαση όταν ήμασταν εμείς κυβέρνηση να εξακολουθήσει να λειτουργεί με τη μορφή την επιχειρησιακή με τη μορφή που θα αποφάσιζαν η ηγεσία του Υπουργείου Άμυνας εξαιτίας της αναγκαιότητας να υπάρχει το στρατόπεδο αυτό εν λειτουργία όπως είναι και σήμερα, ενδεχομένως με άλλη μορφή. Άρα εξετάζονται άλλοι χώροι, κύριε Βασίλη. Αυτό όσο ήμασταν στην κυβέρνηση. Ναι. Και δεν μπήκε ποτέ θέμα αυτό το στρατόπεδο να χρησιμοποιηθεί για φιλοξενία μεταναστών και προσφύγων. Σήμερα το θέμα μας, ξέρετε, δεν είναι αν και στο νομό μας, αν και στην περιοχή μας θα χρειαστεί, υπάρχει και το στρατόπεδο στα όρια μας, στη Φιλιππιάδα, το οποίο φιλοξενεί πρόσφυγες και μια, αλλά υπάρχουν υποδομές. Και μια υποδομή η οποία λειτουργήσε ικανοποιητικά, χάρη και στη στήριξη από την τοπική κοινωνία και σε εθελοντές και σε μηχανισμούς που στήθηκαν από τη δική μας κυβέρνηση. Ξέρετε, το προσφυγικό, το μεταναστευτικό ζήτημα είναι και θα είναι και ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα προς αντιμετώπιση και από την Ελλάδα και από την Ευρώπη και βεβαίως δεν είναι ελληνικό πρόβλημα, είναι ένα ευρωπαϊκό πρόβλημα. Η προσπάθεια της κυβέρνησης κάποια στιγμή να το καταστήσει διμερές μεταξύ ημών και της Τουρκίας δεν έκανε κάτι άλλο παρά να μειώσει και τη διαπραγματευτική θέση της χώρας μας σε σχέση με τους Ευρωπαίους και στα ζητήματα αλληλεγγύης που πρέπει να επιδείξουν οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η στάση της Νέας Δημοκρατίας ήταν προεκλογικά να λέει ότι τους μετανάστες και τους πρόσφυγες τους φέρνει ο ΣΥΡΙΖΑ στην Ελλάδα και θυμάστε το περίφημο ότι θα τους έφερε επειδή είχε κάνει μια δήλωση Τασία Χριστοδουλοπούλου. Και άρα και στο δικό της ακροατήριο και στους δημάρχους, στους ανθρώπους τοπικής αυτοδιοίκησης που κατά κύριο λόγο είναι της Νέας Δημοκρατίας, είχε υποσχεθεί η Νέα Δημοκρατία ότι μόλις θα βγει η κυβέρνηση δεν θα υπάρξει αυτό το πρόβλημα. Αλαζονική συμπεριφορά λοιπόν και ψέματα. Με το που αναλαμβάνει, τι κάνει η Νέα Δημοκρατία. Ξυλώνει το Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής, πρώτη κίνηση, και δεύτερη κίνηση, διώχνει από την αστυνομία έναν έμπειρο μηχανισμό ανθρώπων οι οποίοι διαχειρίστηκαν όλα αυτά τα χρόνια, από το 2015 μέχρι και πρόσφατα, το σύνθετο αυτό ζήτημα του προσφυγικού και το φέραμε σε κάποια όρια διαχειρίσιμα και με όρους αλληλεγγύης και αξιοπρέπειας
και διαφύλαξη των δικαιωμάτων των ανθρώπων. Αλλά λάθη υπάρχουν όμως, κυρία Γεροβασίλη, γιατί δεν ήταν... και σήμερα ακόμα γίνεται λόγος, τουλάχιστον για κάποιες μη κυβερνητικές οργανώσεις, οι οποίες ακόμη κανένας δεν ξέρει το ρόλο των οποίων είχαν και τι επιτελούσαν. Κυρία Ευαγγελίου, δεν θα ισχυριστώ ότι δεν έγιναν λάθη και δεν θα ισχυριστώ ότι μπροστά σε ένα τέτοιο πρόβλημα που και εμάς τη χώρα το 2015 την βρήκε προετοίμαστη και μάλιστα μέσα στη δίνη της οικονομικής κρίσης. Σας θυμίζω, η κρίση που βιώναμε είχε πολλές πλευρές την εποχή του 2015, εκτός από την οικονομική, αλλά και το προσφυγικό ζήτημα. Εν πάση περιπτώσει, όμως, το διαχειριστήκαμε με όρους που άφησε και άφωνος και ο ελληνικός λαός και οι πολίτες μας που εξέπληξαν πολλές άλλες χώρες, τους λαούς άλλων χωρών. Αυτή η ρητορική, λοιπόν, την οποία χρησιμοποίησε η Νέα Δημοκρατία, σήμερα τη βρίσκει μπροστά της. Και τη βρίσκει μπροστά της από τα δικά της στελέχη. Σας θυμίζω το Δημοτικό Συμβούλιο και το Δήμαρχο ΣΑΜ που παραιτήθηκαν, αλλά και δημάρχους ανά την Ελλάδα που δεν θέλουν να βάλουν πλάτη στην αντιμετώπιση του προσφυγικού. Γι' αυτό το βρίσκει μπροστά της, γιατί τους είχε τάξει άλλα ο κ. Μητσοτάκης. Δεν τους είπε ότι αυτό είναι ένα πραγματικό πρόβλημα και ότι θα πρέπει να συνεργαστούμε και να στηρίξουμε και τότε κυβέρνηση. Εμείς σήμερα θα στηρίξουμε επιλογές αυτής της κυβέρνησης προκειμένου να ανταποκριθεί η χώρα μας σε αυτό το μεγάλο πρόβλημα. Και θα στηρίξουμε και την διαπραγμάτευση και την πίεση που πρέπει να ασκήσει η σημερινή κυβέρνηση στους ευρωπαϊκούς μηχανισμούς για κοινό μηχανισμό ασύλου, για ισοκατανομή των προσφύγων και σε άλλες χώρες της Ευρώπης, διότι πραγματικά η Ελλάδα δεν μπορεί να το αντιμετωπίσει μόνη της. Και σας θυμίζω και το άλλο, ότι έλεγε ότι εμείς δεν φρουρούμε τα σύνορα της χώρας και ότι με αλλαγές στη φύλαξη που θα γίνουν από την επομένη των εκλογών θα πάψουν οι ροές προς την Ελλάδα. Ποιος δεν το θυμάται αυτό? Mm-hmm. Πού το λοιπόν αυτό, γιατί οι ροές αυξήθηκαν και εμείς αφήσαμε τη Μόρια με 4.500 ανθρώπους και σήμερα η Μόρια έχει πάνω από 17. Γιατί πνίγηκαν τα νησιά, ποια ήταν η πολιτική που θα εφήρμοζε στα θαλάσσια σύνορα η Νέα Δημοκρατία, γιατί δεν πέτυχε? Ήταν απλώς και αυτό ένα ψέμα και μια ρητορική την οποία, επαναλαμβάνω, τη βρίσκει μπροστά της σήμερα και δίνοντας την αφορμή να αναπτύσσονται και μυσαλόδοξες φωνές και φωνές ρατσιστικού μίσους και ακροδεξιές φωνές τις νομιμοποίησε. Και γι' αυτό και το πρόβλημα και η ανεπάρκεια της κυβέρνησης να αντιμετωπίσει το μεταναστευτικό και προσφυγικό ζήτημα, μέχρι και σήμερα, προσπαθεί να το καλύψει με άλλου τύπου επικοινωνιακά τρίκς. Θα σας θυμίζω δόγμα και τάξη και νόμος και τάξη και όλες αυτές τις θεαματικές κινήσεις δίθεν αντιμετώπισης της ανομίας. Είναι τεράστιο το κεφάλαιο αυτό, αλλά ξέρω πόσο περιορισμένος είναι ο χρόνος σας, γιατί πρέπει να φύγετε λόγω του ότι σήμερα ψηφίζετε για το Σύνταγμα. Πάμε και σε μία τελευταία ερώτηση που έχει να κάνει με τους μεγάλους οδικούς άξονες και που ξεκολλήσατε ορισμένα μεγάλα έργα, αλλά τώρα βλέπουμε το έργο να ξαναμένει στάσιμο, και εννοώ το έργο αυτό που βλέπουμε τόσα χρόνια, αυτό το σύριαλ. Του ξεκολλάνε τα έργα, συνεχίζουν κάποια έργα, κάποια δεν θεωρούνται ότι μπορούν να συνεχίσουν, κάποια δεν χρηματοδοτούνται, για κάποια δεν υπάρχουν προβλήματα και ούτω καθεξής. Τι γίνεται με τα μεγάλα έργα? Θεωρώντας τα μεγάλα αυτά έργα, στα οποία αναφερθήκατε, έργα αναπτυξιακά, ακολουθήσαμε πολιτική που όχι μόνο ξεκόλλησε έργα τα οποία είχαν σταματήσει και βαλτώσει για πάρα πολλά χρόνια, όπως οι μεγάλοι οδικοί άξονες, αλλά τα ολοκληρώσαμε και τα παραδώσαμε στον ελληνικό λαό, κάνοντας και πολύ μεγάλη εξοικονόμηση πόρων, περίπου στα 800 εκατομμύρια λιγότερο από ό,τι προβλεπόταν στις παλαιότερες συμβάσεις. Mm-hmm. Και στη συνέχεια, ακριβώς αυτή τη λογική, ανά περιοχές και στην περιοχή μας, φροντίσαμε να χρηματοδοτηθούν, να γίνουν μελέτες και να χρηματοδοτηθούν οδικοί άξονες στην κατεύθυνση της ανάπτυξης, δηλαδή σύνδεση των κεντρικών ζουμέρκων από τον Καταράχτη μέχρι και τα Θεοδόριανα. Δεν ήταν ένας δρόμος που έγινε για να ικανοποιήσουμε τοπικές, ας πούμε, έτσι, και μικροπολιτικά ζητήματα, αλλά γιατί πιστεύουμε στην ανάπτυξη της περιοχής αυτής και στο τουριστικό προϊόν, αλλά και στον πρωτογενή τομέα, κτηνοτροφικό, σας θυμίζω, κτλ. Τα οποία και έτσι από την πρώτη μας περίοδο, το 2016, είχαν ήδη χρηματοδοτηθεί τέτοια οδικά έργα στην περιοχή μας. Mm-hmm. Και σε όλο τον ορεινό όγκο, μέχρι και τα σύνορα των άλλων νομών. Και αυτό, τα χρήματα αυτά υπάρχουν, είναι στους κωδικούς,
δημοπρατήσεις έχουν γίνει και δεν καταλαβαίνω το λόγο να υπάρχουν σήμερα καθυστερήσεις σε αυτά τα έργα. Θα πρέπει να απαντηθούν αυτά τα ζητήματα από τους αρμόδιους σήμερα. Και όπου εμπλέκονται δήμοι, όπου εμπλέκεται η περιφέρεια, αλλά και όπου εμπλέκεται η κεντρική κυβέρνηση. Mm-hmm. Διότι τα χρήματα είναι στη θέση τους, οι μελέτες είναι στη θέση τους και για τα περισσότερα τμήματα οι δημοπρατήσεις έχουν ολοκληρωθεί. Και θα είναι και αυτό ο πιστογύρισμα, εάν δεν ολοκληρωθούν αυτά τα μεγάλα έργα. Παίρνω εδώ όμως την ευκαιρία να πω ότι στις 5 του μηνός Δεκεμβρίου το απόγευμα, στην αίθουσα του Σκουφά, θα είναι σε μια εκδήλωση που οργανώνεται εδώ από το ΣΥΡΙΖΑ, Προοδευτική Συμμαχία, στα πλαίσια της διεύνησης και της ανοιχτής συζήτησης με τους πολίτες. Μια εκδήλωση όπου, εκτός από μένα, που είναι αυτονόητο ότι θα είμαι εδώ, θα είναι ο Χρήστος Σπύρτζης, ο πρώην Υπουργός Υποδομών, ο οποίος έχει βάλει την υπογραφή του σε όλα αυτά τα έργα της περιοχής και όλοι ξέρουμε πόσο έχει βοηθήσει. Θα είναι εδώ η Σία η Αναγνωστοπούλου, πρώην Υπουργός Εξωτερικών και Παιδείας. Και παιδείας και βεβαίως και ο Θανάσης ο Θεοχαρόπουλος από την πλευρά της Προοδευτικής Συμμαχίας, ο οποίος σήμερα εγώ είμαι γραμματέας κοινοβουλευτικής ομάδας. Ο Θανάσης ο Θεοχαρόπουλος είναι ο διευθυντής της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ και θα έχουμε την ευκαιρία να γίνει ένας ευρύς διάλογος. Φιλοδοξούμε αυτή η συζήτηση να μην είναι μονόλογη από πλευράς των πολιτικών, αλλά είναι ένας ανοιχτός, ζωντανός διάλογος με τους συμπολίτες μας οι οποίοι θα πάρουν το λόγο. Οπότε θα έχουμε την ευκαιρία να θέσουμε και άλλες ερωτήσεις. Εκεί λοιπόν, γι' αυτό το λέω, γιατί θα έχετε την ευκαιρία εκεί. Την 5η-5η Δεκεμβρίου, κυρία Γεραβασίλη. Την 5η-5η Δεκεμβρίου, το απόγευμα στις 7.30, δεν θυμάμαι. Θα βγει επίσημη ανακοίνωση από το ΣΥΡΙΖΑ Άρτας. Στην αίθουσα Σκουφάς θα γίνει αυτή η εκδήλωση και πιστεύω ότι θα γίνει ένας πολύ ευρύς και παραγωγικός διάλογος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ σήμερα. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια.